Άγιος Γεώργιος, ο μεγαλομάρτυρας και τροπεοφόρος. Σε έναν κόσμο γεμάτο προκλήσεις, φόβους και αβεβαιότητες, υπάρχουν ήρωες που μας δίνουν φως και ελπίδα. Ένας από αυτούς είναι ο Άγιος Γεώργιος, ο μεγαλομάρτυρας και τροπεοφόρος, που με τη γενναιότητα και την πίστη του νίκησε το κακό. Σήμερα θα ταξιδέψουμε στην ιστορία του. Μια ιστορία πίστης, θάρρους και θυσίας που εμπνέει εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο. Ελάτε να γνωρίσουμε τον Άγιο που δεν φοβήθηκε ποτέ και που μας δείχνει πως η δύναμη της ψυχής είναι ανίκητη. Ο Άγιος Γεώργιος γεννήθηκε γύρω στο 275 μετά Χριστό στην Καπαδοκία, σε μια ευσεβή χριστιανική οικογένεια. Ο πατέρας του, στρατιωτικός στο Ρωμαϊκό στρατό, και η μητέρα του, γεμάτη πίστη, του μετέδωσαν την αγάπη για τον Θεό και τη δικαιοσύνη. Από πολύ νωρίς, ο νεαρός Γεώργιος ξεχώρισε για τη γενναιότητα και την ακεραιότητα του χαρακτήρα του. Η ψυχή του ήταν γεμάτη φως και η καρδιά του παλόταν για την αλήθεια. Μεγαλώνοντας, ο Γεώργιος ακολούθησε τα βήματα του πατέρα του και εντάχθηκε στον Ρωμαϊκό στρατό. Με γρήγορη ανέλυξη έγινε χιλίαρχος, αγαπητός και σεβαστός από όλους. Παρά την εξουσία και τη δόξα, ποτέ δεν ξέχασε την πίστη του στον Χριστό. Για εκείνον η αληθινή δύναμη δεν ήταν τα όπλα, αλλά η αγάπη και η αφοσίωση στον Θεό. Όταν ο αυτοκράτορας Διοκλητιανός ξεκίνησε τους φρικτούς διωγμούς κατά των χριστιανών, ο Γεώργιος στάθηκε ατρόμητος. Μπροστά στον ίδιο τον αυτοκράτορα, με αποφασιστικότητα και θάρρος, ομολόγησε: «Είμαι χριστιανός και δεν θα αρνηθώ ποτέ τον Κύριό μου». Η απάντησή του συγκλώνησε όλους. Ο αυτοκράτορας προσπάθησε να τον εκφοβήσει και να τον μεταπείσει, αλλά ο Γεώργιος ήταν ακλόνητος. Ο Διοκλητιανός διέταξε να υποστεί φρικτά βασανιστήρια. Τον τρύπησαν με λόγχες, τον κρέμασαν, τον έριξαν σε καζάνια με ασβέστη. Όμως ο Θεός τον φύλαγε θαυματουργικά. Παρά τα βάσανα, ο Άγιος έβγαινε αλόβητος, γεμάτος ειρήνη και δύναμη. Πολλοί από τους ειδωλολάτρες που παρακολουθούσαν τα θαύματα πίστεψαν και εκείνοι στον Χριστό, ακόμα και η ίδια η σύζυγος του αυτοκράτορα, η Αγία Αλεξάνδρα, που ακολούθησε τον δρόμο του μαρτυρίου. Η ιστορία που συγκίνησε γενιές είναι ο θρύλος του Αγίου Γεωργίου και του Δράκου. Ένας φοβερός δράκος τρόμαζε τους ανθρώπους, καταστρέφοντας τη γη και τη ζωή τους. Ο Άγιος, καβάλα στο λευκό του άλογο, αντιμετώπισε με θάρρος το τέρας. Με το σπαθί του νίκησε τον δράκο και απελευθέρωσε το λαό από το φόβο και την απελπισία. Ο δράκος συμβολίζει το κακό και η νίκη του Αγίου, τη δύναμη της πίστης και της αγάπης που νικάει πάντα. Τελικά ο Διοκλητιανός διέταξε τον αποκεφαλισμό του Αγίου Γεωργίου. Με θάρρος και ειρήνη, ο μεγαλομάρτυρας παρέδωσε την ψυχή του στον Κύριο. Ήταν μόλις 23 χρονών, αλλά η θυσία του έγινε φως που φωτίζει όλη την οικουμένη. Το μαρτύριό του ενίσχυσε την Εκκλησία και την πίστη των ανθρώπων. Ο Άγιος Γεώργιος έγινε σύμβολο ανδρείας, πίστης και νίκης. Σήμερα, ο Άγιος Γεώργιος είναι από τους πιο αγαπητούς και τιμημένους Αγίους της Ορθοδοξίας. Προστάτης των στρατιωτών, των γεωργών, των ταξιδιωτών και όλων όσων τον επικαλούνται με πίστη. Η εικόνα του πάνω σε λευκό άλογο, με το σπαθί του υψωμένο, νικώντας τον δράκο, θυμίζει σε όλους μας ότι η πίστη και η γενναιότητα μπορούν να νικήσουν κάθε κακό. Όπου και να βρεθούμε, η σκέψη μας στον Άγιο Γεώργιο μας γεμίζει θάρρος και ελπίδα. Άγιε Μεγαλομάρτυρα, πρέσβευε υπέρ ημών, ας αντλήσουμε δύναμη από τη ζωή και το μαρτύριό σου, για να νικήσουμε και εμείς τους δράκους της εποχής μας. Θαύματα Αγίου Γεωργίου. Ο Άγιος Γεώργιος έγινε γνωστός για τα θαύματά του, τόσο στη ζωή όσο και μετά το μαρτύριό του. Κατά τα βασανιστήρια έμενε αυλαβής, προκαλώντας θαυμασμό και πίστη σε πολλούς, ακόμη και στη σύζυγο του αυτοκράτορα. Ο θρύλος τον παρουσιάζει να σκοτώνει έναν δράκο
που τρόμαζε μια πόλη, σώζοντας τους κατοίκους και οδηγώντας τους στη χριστιανική πίστη. Αιώνες μετά, στρατιώτες και πιστοί τον είδαν θαυματουργικά καβάλα, σε λευκό άλογο να τους προστατεύει, ενώ μέχρι σήμερα σε εκκλησίες και προσκυνήματά του γίνονται θεραπείες, σωτηρίες και παρηγοριές σε όσους τον επικαλούνται με πίστη. Ο Άγιος Γεώργιος είναι ο στρατιώτης της πίστης, ο ήρωας που νίκησε τους δράκους του κακού και της αδικίας. Μας δείχνει πως το θάρρος δεν είναι απλώς δύναμη, αλλά αφοσίωση στην αλήθεια. Στις μάχες της ζωής μας, όταν όλα μοιάζουν σκοτεινά, ας θυμόμαστε τον Άγιο Γεώργιο. Ας ψιθυρίζουμε. Άγιε Γεώργιε, μεγαλομάρτυρα και τροπεοφόρε, προστάτεψέ μας και δώσε μας δύναμη να νικήσουμε τους δικούς μας δράκους. Αμήν. Αν θέλεις να συνεχίσουμε μαζί αυτό το ταξίδι στις φωνές των Αγίων, πάτησε το κουμπί like και κάνε subscribe για να μην χάσεις κανένα βίντεο. Μέχρι τότε, ο Άγιος Γεώργιος σας φωτίζει το δρόμο μας, δίνοντάς μας θάρρος και δύναμη να αντιμετωπίζουμε κάθε πρόκληση με πίστη και καρδιά γεμάτη αγάπη.